οργανώσουμε τους δικούς μας αγώνες και ίσως να αποτελέσουμε μια πρωτοπορία εξεγερτική, θα έλεγα, ως τον πρώτο βαθμό και δεύτερο το πώς θα οργανώσουμε την κοινωνία. Διότι μόνο με εξέγερση από ό,τι έχει αποδειχθεί γίνεται μισή δουλειά. Είμαι ο Βαγγέλης Διαμαντόπουλος, ανέλαβα να συντονίσω αυτή την εκδήλωση με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης Λαϊκής Ενότητας. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε, και αυτό έχει διπλή σημασία, τον σύντροφο τον Χρήστο Βασιλόπουλο από τον Άρη και από την Ανταρσία από τα Γαρβενά. Καλώς ήρθες, σύντροφε. Τη συντρόφισσα διοικητή τη Μιχαηλίδου, η οποία ήταν παρούσα και στα γεγονότα, οπότε θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα η τοποθέτησή της και ίσως και η αφήγηση και ίσως και κάποια ιστορικά στοιχεία στην αφήγησή της. Από πλευρά μου θέλω να πω πως τα χρόνια που ζω στη δεύτερη φάση της ζωής μου εδώ, καθώς είχα φύγει σχετικά μικρός, είναι η πρώτη φορά που συμμετέχω σε εκδήλωση για το Πολυτεχνείο. Μάλλον δεν θα είχε γίνει κιόλας κάποια, πέραν ίσως κάποιο άλλο κόμμα της αριστεράς, το οποίο είναι περισσότερο κλειστό. Όπως και να έχει, αυτό δείχνει ένα κενό. Δείχνει μια αντίληψη πως ξετόριασε η δυναμική και ίσως έφτανε να είναι μουσιακή η επέτειος και η εκδήλωση. Στην τοποθέτησή μου θα κάνω το κοινότικο αργότερα, να πω πως είναι επίκαιρη η εξέγερση του Πολυτεχνείου, του Δήμου του Πολυτεχνείου. Λοιπόν, συντρόφισσα Μιχαηλίδου, επειδή εμείς αναγνωρίζουμε ισότητα στα φύλλα, έτσι μαχόμαστε, παλεύουμε για αυτή, και επειδή ως Καστοριανοί είμαστε εξακουστοί για τη φιλοξενία μας, θα δώσω τον λόγο να τοποθετηθεί στην εκδήλωσή μας που έχει ως τίτλο «Οι κοινωνικοί αγώνες για τη δημοκρατία και η αριστερά», και να τοποθετηθούμε για τη συγκυρία στον σύντροφο Βασιλόπουλο.